με τη διαφορά της περσίνης θα το πάρει 880 ευρώ το πρώτο. Και θα πάρει και λίγα λίρα και το πιθανό. Εντάξει, είναι μέσω 800, θα κάνεις 800 χρόνο. Εγώ δεν κάνω, εγώ κάνω ούτε 10. Πού είναι η αδιάβροχη? Πού είστε? Εδώ. Έτσι, μπράβο, σε θέλω. Hello. Χρόνια πολλά να τον χαιρόμαστε. Γεια σου, μπαμπά. Γεια σου, που ρε. Καλώς το παλικάρι μας. Γεια σου, Νεφελή. Τι κάνεις? Πω, μεγάλη δαγκονιά που έχεις. Τώρα δεν φαινόμαστε ποιοι είμαστε, αλλά τέλος πάντων. Τι φωνάζεις εσύ, κύριε μου? Τσουτσούκο! Κύριε Ρεμάλη, για πείτε μια κουβέντα. Ένα κεμπάπ παρακαλώ, με χαρτόσιμο και γραμματόσιμο. Έτσι, μπράβο. Δεν έχει φάει τίποτα. Βάλε και ένα μεγαρόσιμο, ρε. Δεν το πιστεύω αυτό. Για να δω. Φιλαράκι που σκόνει εκεί κάτω. Φιλαράκι. Συγγνώμη, δεν θα δώσω πως βάλω. Φιλαράκι σαγκριά. Εμείς πήρα μόνο, κάνουμε γενή διατροφή. Πήρα. Και αυτός ο κύριος εδώ πέρα. Εγώ. Φαίνεται, αλλά τέλος πάντων. Μεγάλη κεφαλάκι αυτή τη στιγμή. Κάτσε να τραξω. Είσαι πολύ κοντά, ρε. Για να δω. Να, το μάτι το πήρα κάπου εκεί. Φιλαράκι έχει. Πάντως παιδιά τότε πολύ γέλιο μας έχει. Βγάζεις όλο τον κόσμο. Όχι, θα την βγάλω. Είναι πολύ θολά. Αφού είναι σκοτάδι ρε μαλάκι, τι να κάνω. Έχεις βάλει night vision. Όχι, δεν έχω βάλει ακόμα. Εδώ. Αλλά δεν φαίνεται τώρα, είναι σκοτάδι. Το βαλάτι βγάλε. Έλα, να το. Αυτός, ο Σφακιανάκης. Να πώς είναι έτσι, ρε φίλε. Αληθό ρε, ένα. Αληθό μωρή χαραμάδα. Επιτέλους Νίξης φαίνεται ωραίος, έτσι. Ναι. Είσαι night vision, έτσι. Είναι night vision, είναι μοντέλο. Για να πω, ρε εσύ, κοίταξε τι δείχνει εκεί κάτω με το night vision. Τι δείχνει? Δεν βλέπεις τι δείχνει ρε φίλε μου. Τι πέρα. Και βέρα ρε, πιο κάτω κοίταξε ρε. Τι είναι το κέρι του βλέπω. Έλα, δεν βλέπεις δύο κάτι που κρέμονται και κάτι άλλο που ξέχει. Δεν φαίνεται, ρε φίλε, δεν φαίνεται. Αμά ρε που στην πλάκα δεν μπορώ να κάνουμε. Καλώς το να. Να φύγει λίγο τη σομπρέτη. Έλα πάρε τώρα που είναι. Όχι ακόμα ρε. Ποιος το είπε αυτό, η Μαριάννα? Μαριάννα. Ποιος Μπαράκας το έκανε αυτό. Και που να ξέρει. Σε ξέρει καλά, Αλλά γιατί ρώταγε? Δεν ξέρω. Ρώταγε γιατί ήθελε να μην το Καλώς κάνει ρόμπα. Όχι, μην το κάνεις, μη. Κάλυψε, πήγε να το σώσει. Μεγάλος θα γίνεις με άσπρα μαλλιά. Όλου μαλλιά. Και όλοι να λένε ένα στο
Happy birthday to you. Τι έφτιαξε ρε μαλάκα. Πόσο κλείς? Δεν μπορούμε να το πούμε, είναι μυστικό. 36. Καλά φοβερή τούρτα Κοίτα τούρτα ρε μαλάκα. Έλα πάμε πάλι. Και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις στα μαλλιά, κάπου να σκορπίζεις, νιώσεις το φως και όλοι να λέμε ένα σταθμό. Έλα σπίστα. Μπράβο. Μπράβο. Έλα τώρα. Καλά να μην τράει καθόλου Γνήσιος μπρατέος. Μάλλον δεν πεινάζει, ψάς Βασίλη. Τσούζι. Είναι διάβια κάτω το βολέι. Το Χρήστο ρε, το Χρήστο. Παιδιά, φιλήστε τον. Τα κορίτσια πρώτα. Από εδώ να το δείτε, 53. Και ένα χεράκι. Τι είναι τα σκάλια. Έβαλα και μουσική για συντηρή. Άντε. Έλα, ξεκινά. Γιατί δεν σε φυλάει κανείς ρε. Και η ημερομηνία πάνω. Ναι, τούρτα σου. Για κοίτα τον αριθμό. 63. Πάλι την μαλάκα κάπου. Κάτι πάμε. Θα φέρει την μαλάκα τι δεις. Παγωμούρσε και πάλι. Άσε μη τους πήγες. Έλα ρε. Με χιλιάζεις ρε. Θα μιλήσω εγώ. Άλλος φίλα κανείς. Μη με γλύψεις πολύ, θα τα ληστείς, έκανες ποτέ. Άρα και να κόψω το ποτό να πούμε. Τόρτα τα σαμπάνια. Κάτι παρήμα δεν ξέρω. Πάλι μουσική παίζεις εσύ ρε, παγορεύεται είπαμε. Όχι, σήμερα είμαι κύριος. Μπράβο. Να, γι' αυτό θα θες καρδιά. Εγώ ποτέ δεν έχω πάθει. Μία θα πάτε. Λες ότι αυτό δεν είναι απαραίτητο ότι να σώζεις μες στο νερό. Και τα πόδια σου μες στο νερό να το πάρεις. Hi Black, hi! Γι' αυτό και βλέπεις μερικοί που πεθαίνουν στην πανιέρα, όρθιοι που κάνουν